Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Cycle.js. Είμαι ο Νίκος Χαλογρίδης. Ασχολούμαι με web development τα τελευταία 10-12 χρόνια. Τα τελευταία 6 ουσιαστικά ασχολούμαι εντατικά και σαν εργασία. Και θέλω να σας παρουσιάσω σήμερα ένα UI framework, το οποίο λέγεται Cycle.js. Είναι functional reactive. Και πάμε να δούμε για ποιο λόγο θεωρώ ότι μπορεί να μας ενδιαφέρει. Πρώτα απ' όλα, γιατί άλλο ένα framework. Όλοι γνωρίζουμε ότι το web development είναι δύσκολο. Έτσι. Και αυτός πιστεύω είναι ένας από τους βασικούς λόγους που βγαίνουν τόσα πολλά frameworks προσπαθώντας να καλύψουν ανάγκες και τελικά να καταλήξουμε σε έναν τρόπο προγραμματισμού ο οποίος βοηθάει και να κάνουμε αυτό που θέλουμε, αλλά να το κάνουμε και πιο σωστά και πιο γρήγορα και πιο ανώδυνα όσο γίνεται αυτό. Επίσης, το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι η πολυπλοκότητα των εφαρμογών που υλοποιούνται πλέον στο web έχει αρχίσει και αυξάνει δραματικά. Πλέον, οι περισσότερες εφαρμογές γυρνάνε σε web, οπότε οτιδήποτε πρόγραμμα υπήρχε παλιότερα σε desktop μορφή, γυρνάνε όλα σε web. Οπότε και η πολυπλοκότητα όλων των πραγμάτων αυτών έχει αρχίσει και αυξάνει δραματικά. Επίσης, το ασύγχρονος κομμάτι ταλαιπωρεί αρκετά πολύ κόσμο και είναι δύσκολο ουσιαστικά να συνδυάσεις το application state με events τα οποία έρχονται είτε από το χρήστη, είτε από το δίκτυο, είτε από κάποια άλλο device. Το Cycle.js δημιουργήθηκε από τον Άντρε Μεντέιρος. Ίσως οι περισσότεροι, αν κάποιοι τον έχετε ακούσει, λέγεται το παρατσούκλι του είναι το Άντρε Στάλτς. Και φτιάχτηκε το 2004. Το Cycle.js είναι purely functional, δεν έχει objects, οπότε ούτε this keywords κλπ. Είναι fully reactive, θα δούμε στη συνέχεια τι σημαίνει το κάθε ένα από αυτά. Παρουσιάζει ένα unidirectional flow of data, δηλαδή δεν έχει το two-way binding που έχει η Angular. Βασίζεται και αυτό στο Virtual DOM, που θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα το να σταματήσουμε επιτέλους να ακουμπάμε το DOM σε κάθε event, εμείς, προγραμματιστικά. Και ουσιαστικά ένα cycle program είναι ένα pure function, ακριβώς, ένα pure function χωρίς καθόλου side effects. Θα δούμε στη συνέχεια πώς γίνεται αυτό. Όπως είπαμε, το Cycle.js ξεκίνησε το 2014, το Νοέμβριο του 2014, το initial commit στο GitHub. Αρχικά είχε βασιστεί στο RxJS library, το οποίο είναι ένα reactive library, που θα το δούμε και στη συνέχεια. Το 2015 δημιουργήθηκε ένα fork από αυτό το project, το οποίο βασίστηκε σε ένα άλλο stream library, το MostJS. Ο λόγος που είχε γίνει αυτό ήταν ότι τότε το RxJS ήταν σε version 4, ήταν αρκετά βαρύ και αργό. Οπότε, ο άνθρωπος που δημιούργησε το fork χρησιμοποίησε το MostJS, το οποίο ήταν πολύ πιο γρήγορο, με κάποια μικρότερα functionalities από ό,τι είχε το RxJS. Αυτό δεν διέσπασε το community του Cycle. Τον Ιούνιο του 2016, από πριν δηλαδή, συνεργαστήκανε και ο Άντρε Στάλτς και ο άνθρωπος που έφτιαξε το fork και έκαναν merge ουσιαστικά, προσθέτοντας ένα ακόμα stream library, το Xstream, το οποίο είναι φτιαγμένο κυρίως για τις ανάγκες του Cycle.js και πλέον από τον Ιούνιο του 2016 υποστηρίζει και την βιβλιοθήκη αυτή που γράψαν, την Xstream, και RxJS version 4 και version 5 και MostJS. Αυτό, μέχρι εκείνη την εποχή, για να μπορέσουν να το υλοποιήσουν, χρειαζόταν να φτιάξουν κάποιους adapters. Αν δηλαδή είχε κάποιος φτιάξει ένα component το οποίο χρησιμοποιούσε RxJS και εμείς θέλαμε να το βάλουμε σε μια εφαρμογή με MostJS, θα έπρεπε να υπάρχει ένας adapter ο οποίος να κάνει αυτή τη δουλειά. Να παίρνει δηλαδή τα streams που έχουν δημιουργηθεί στο RxJS και να τα μετατρέπει σε MostJS. Εκείνη περίπου την περίοδο άρχισε να γίνεται δημοφιλές το Observable Proposal στο JavaScript Community, στο TC39. Οπότε, χρησιμοποιώντας και βασίζοντας όλο αυτό το streaming επάνω, το Φεβρουάριο του 2017 καταργήσαν τελείως το stream adapters και τώρα πλέον χρησιμοποιούν το observable για να κάνουν convert μεταξύ streams, το observable interface.
Επίσης, σταματήσαν να υποστηρίζουν το RxJS version 4, γιατί πλέον είχε γίνει και stable το version 5, οπότε δεν υπήρχε λόγος να το υποστηρίζουν. Το version 5 RxJS είναι αρκετά γρήγορο, οπότε δεν είχε και το πρόβλημα της καθυστέρησης. Πάμε ένα βήμα πίσω τώρα, να δούμε τι ακριβώς είναι, τι σημαίνει functional reactive programming. Πάμε να δούμε τι σημαίνει functional programming. Functional σημαίνει, καταρχήν, αν θέλετε, σηκώστε χέρι, ποιος χρησιμοποιεί functional programming για να γράφει. Okay. Ας ρίξουμε μια ματιά, λοιπόν, να δούμε τι ακριβώς σημαίνει functional programming. Functional programming πιθανότητα χρησιμοποιούμε κομμάτια, μάλλον, του functional programming, χρησιμοποιούμε όλοι. Αν όχι, καλό θα ήταν να ξεκινήσετε, η δικιά μου παρότρινση. Αυτή είναι μία map function, έτσι, η οποία παίρνει ουσιαστικά ένα function σε ένα array και για κάθε ένα από τα values του array καλεί ουσιαστικά αυτή τη function και επιστρέφει μια καινούργια function. Το αποτέλεσμα της map είναι ουσιαστικά ένα καινούργιο array με τον ίδιο αριθμό elements που είχε το αρχικό array, transformed ουσιαστικά σε καινούριο. Αντίστοιχα υπάρχει filter, η οποία παίρνει ένα array, τρέχει ένα function σε κάθε ένα από τα elements και επιστρέφει true ή false, εάν θέλουμε να κρατήσουμε αυτό το element στο καινούργιο array που επιστρέφει. Υπάρχει reduce, εδώ είναι λίγο πιο δύσκολη περίπτωση. Εξακολουθεί πάλι και παίρνει μία function, την οποία την εκτελεί για κάθε ένα element, αλλά ουσιαστικά εκτός από το value που παίρνει στη δεύτερη παράμετρο, παίρνει και ένα accumulator parameter σαν πρώτο function argument και ουσιαστικά μπορεί να κάνει reduce. Ο λόγος που λέγεται reduce είναι γιατί μπορεί να κάνει reduce τον πίνακα, τα elements αυτά, πάνω σε ένα value ουσιαστικά. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα διαφοράς του declarative με το imperative programming. Στην πρώτη περίπτωση έχουμε ένα κλασικό for loop, έτσι. Και όπως μπορείτε να δείτε, εδώ πέρα υπάρχει αρκετό noise στο πρώτο παράδειγμα, δηλαδή πολύ θόρυβος. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε ουσιαστικά είναι να φιλτράρουμε κάποια elements από το array, να προσθέσουμε σε κάθε ένα από αυτά μια τιμή και να επιστρέψουμε ένα καινούριο array. Στο δεύτερο παράδειγμα, αυτός ο θόρυβος έχει ερατωθεί σημαντικά, δηλαδή δεν υπάρχει ούτε το temporary variable, το var i, ούτε το for loop, ούτε το if statement. Όλα έχουν μαζευτεί σε functions τα οποία καλούμε και είναι πολύ πιο ξεκάθαρο για κάποιον ο οποίος θα διαβάσει αυτό τον κώδικα μεταγενέστερα, να καταλάβει πιο γρήγορα, χωρίς να βάλει στο μυαλό του το state του i, σε τι σημείο είναι, το ότι προσθέτουμε ένα κάθε φορά, έτσι. Είναι πολύ πιο καθαρό. Πάμε να δούμε τι είναι το higher order function. Είναι μια function η οποία παίρνει μια function σαν παράμετρο ή επιστρέφει μια function, δηλαδή μια function η οποία επιστρέφει μια άλλη function, είναι μια higher order function ή και τα δύο. Θα δούμε σε λίγο για ποιο λόγο σας έχω κάνει αυτή την εισαγωγή. Εδώ πάμε να δούμε ένα επίσης παράδειγμα. Έχουμε μια function η οποία παίρνει ένα αρχικό value και επιστρέφει μια function η οποία παίρνει ένα δεύτερο value και αρθρίζει αυτά τα δύο. Και η less than είναι, ουσιαστικά παίρνει ένα value και επιστρέφει μια function η οποία ελέγχει αν το δεύτερο value είναι μικρότερο από το πρώτο. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να δείτε ότι το προηγούμενο παράδειγμα, το functional που ήταν 3 γραμμές, τώρα πλέον έχει γίνει ακόμα μικρότερο. Και αν το διαβάσετε, αν δηλαδή έχετε χρησιμοποιήσει σωστές ονομασίες στα functions που έχετε φτιάξει, είναι πολύ πιο ξεκάθαρο. Τι ονομάζουμε pure function? Μία function η οποία το αποτέλεσμα της εκτέλεσής της επηρεάζεται μόνο από τις παραμέτρους που περνάμε σε αυτό το function. Δεν επηρεάζεται από οτιδήποτε άλλο. Οπότε βλέποντας μία function μπορούμε κατευθείαν να καταλάβουμε τι ακριβώς κάνει και ποιο θα είναι αυτό το αποτέλεσμα. Επίσης, μία pure function δεν έχει side effects. Θα δούμε σε λίγο κάποια παραδείγματα.
Στην πρώτη περίπτωση έχουμε ένα global variable A, εκτός μάλλον του function, scope, έτσι, που ουσιαστικά η impure function παίρνει ένα variable και προσθέτει το A, το οποίο είναι εκτός του scope. Αυτή είναι μια impure function, γιατί χρησιμοποιεί το αποτέλεσμά της εξαρτάται από το A. Επίσης, δεν μπορούμε μέσα στον κώδικα, αν αυτό ήταν μέσα σε χίλιες γραμμές κώδικα, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα επιστρέψει η impure function. Γιατί πάντα εξαρτάται από το state το οποίο βρίσκεται η A variable. Αν δηλαδή σε κάποιο σημείο κάποιος πάει και πειράξει το A variable, δεν μπορούμε εύκολα να καταλάβουμε τι ακριβώς θα γυρίσει αυτό το function. Σε αντίθεση, από κάτω function, το αποτέλεσμά της επηρεάζεται μόνο από τις παραμέτρους που παίρνει. Οπότε έτσι, διαβάζοντας το αυτό, μπορούμε να δούμε ακριβώς τι θα κάνει αυτό το function. Τι είναι τα side effects? Side effects είναι όταν προποποιούμε κάποιο variable, όπως στο πρώτο παράδειγμα, το οποίο είναι εκτός του scope του function, ή σε περίπτωση που κάνουμε κάτι το οποίο έχει interaction, είτε αυτό είναι ένα console log, είτε στέλνουμε ένα request στο δίκτυο κλπ. Asynchronous programming στη JavaScript. Ξεκινήσαμε με callbacks, πήγαμε με promises, πήγαμε generators, await async και observables. Όλα αυτά είναι τρόποι για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε asynchronous callback functions μέσα στη JavaScript. Όταν δηλαδή χρειάζεται να καλέσεις κάτι από άλλο σημείο του κώδικα, πρέπει είτε να χρησιμοποιήσεις μία από αυτές τις τεχνικές. Οι δύο τελευταίες ακόμα δεν έχουν γίνει standardized, είναι proposals. Οι πρώτες τρεις υπάρχουν ακόμα. Ξέρουμε όλοι τι είναι, θέλετε να το δούμε με παραδείγματα? Εδώ είναι η περίπτωση των callbacks. Ουσιαστικά προσθέτουμε ένα event listener στο document, σε ένα button το οποίο λέγεται my button, σε ένα element που έχει ID my button, και ακούμε για click events. Κάθε φορά που ο χρήστης λοιπόν κάνει click σε αυτό το element, σε αυτό το DOM element, ουσιαστικά καλούμε μια callback function. Η callback function κάνει κάτι. Αντίστοιχα είναι και για τα HTTP requests. Αν θέλουμε να στείλουμε ένα HTTP request, αυτός είναι από τους πρώτους τρόπους που χρησιμοποιούσαμε, με callback function πάλι. Πάλι δηλαδή στο XHR object, στο load property, περνάμε ένα function το οποίο καλείται κάθε φορά που ολοκληρώνεται το request. Αυτό έχει διάφορα προβλήματα. Αν θέλαμε να συνδυάσουμε δύο ασύγχρονους calls, το ένα μετά το άλλο, στην προηγούμενη περίπτωση τα πράγματα ήταν λίγο πολύπλοκα, γιατί αρχίζαμε να βάλουμε nested functions, μέσα σε functions, και φτιάχναμε τελικά το επανομαζόμενο callback hell. Γι' αυτό το λόγο πήγαμε στα promises, που και αυτά όμως δυστυχώς δεν ήταν τέλεια, δεν μπορούμε να τα κάνουμε cancel, από τη στιγμή που θα ξεκινήσει ένα promise, δεν μπορεί να το κάνεις cancel. Μετά πήγαμε σε ένα καινούριο ES6 feature, το οποίο είναι generator functions. Παίρνει μπροστά ένα αστεράκι και κάθε φορά που τρέχει το yield index, ουσιαστικά σταματάει το flow of execution και επιστρέφει πίσω το value που έχει εκείνη τη στιγμή. Αυτό είναι ένα καινούργιο proposal, το async await. Ουσιαστικά, αντί να έχεις promises, μπορείς να βάζεις στη function print το keyword async και ουσιαστικά μέσα στο code block σου μπορεί να έχεις await. Όπου το something.save είναι ουσιαστικά ένα promise και όταν αυτό θα γίνει resolve, το execution θα συνεχίσει από εκεί. Επίσης, λειτουργεί και το try-catch, που με τα promises δεν λειτουργεί. Και πάμε σε αυτό που χρησιμοποιεί το Cycle.js, που ουσιαστικά είναι τα observables. Τα observables λοιπόν είναι ένα object το οποίο παρέχει ένα interface, τη λεγόμενη subscribe function, η οποία παίρνει ένα object με τρία properties, το next, το error και το complete, τα οποία και αυτά είναι functions.
Κάθε φορά λοιπόν που το data stream έχει να επιστρέψει ένα καινούριο event, θα καλέσει την next function. Σε περίπτωση που το stream έχει κάποιο error, θα καλέσει την error function και σε περίπτωση που ολοκληρώσει, δεν έχει δηλαδή άλλα events να στείλει, θα καλέσει την complete. Επίσης, σε αυτό το scheme, όταν καλούμε τη subscribe στο stream, επιστρέφεται πίσω ένα subscription, το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε ένα subscribe. Αν δηλαδή σταματήσουν να μας ενδιαφέρουν τα events από αυτό το stream, μπορούμε να κάνουμε ένα subscribe. Με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνουμε ότι και τα resources που είναι allocated για να παρακολουθούν αυτό το stream και να καλούν όλα αυτά τα functions, με το που κάνουμε ένα subscribe, γίνονται garbage collected, σταματάνε. Αν είναι ένα HTTP request, γίνεται abandon, abort δηλαδή, αυτόματα πλέον. Πάμε να δούμε τι είναι το reactive programming. Το reactive programming είναι ουσιαστικά programming with data streams. Είτε είναι σύγχρονος, είτε είναι ασύγχρονος. Και πάνω σε αυτό υπάρχουν οι βιβλιοθήκες, όπως είναι το ArcGIS, το MostGIS που είδαμε πριν, οι οποίες προσφέρουν διάφορα functions με τα οποία μπορούμε να κάνουμε compose διάφορα streams μεταξύ τους, να φιλτράρουμε streams και ούτω καθεξής. Libraries τα οποία χρησιμοποιούνται στο reactive programming style, κάποια από τα βασικά είναι αυτά εδώ. Το Cycle ουσιαστικά υποστηρίζει μόνο το RxJS, το MostJS και το Xtreme. Δεν είναι λίγα, αλλά δεν είναι και όλα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς μπορεί να λειτουργούν τα streams. Εδώ έχουμε ένα example σε RxJS, χρησιμοποιώντας το RxJS library, που ουσιαστικά παίρνουμε πάλι ένα DOM element και παρακολουθούμε τα clicks πάνω σε αυτό το element. Αυτή τη φορά όμως χρησιμοποιούμε το library from, το function from event της RxJS library, που ουσιαστικά για κάθε click το οποίο επιστρέφει ουσιαστικά αυτή η function ένα stream. Αυτός είναι και ο λόγος που βλέπετε το δολάριο στο τέλος της παραμέτρου. Το χρησιμοποιούμε σαν ένα convention ότι αυτό το variable είναι stream. Επιστρέφει λοιπόν ένα stream με clicks, στα οποία κάποιος μπορεί να κάνει subscribe ή να κάνει compose διάφορα άλλα actions πάνω εκεί, όπως θα δούμε σε λίγο. Στο προηγούμενο παράδειγμα, είδαμε ότι έχουμε πάλι ένα global variable. Έχουμε το counter, το οποίο ουσιαστικά το πειράζουμε εκτός της function. Και επειδή γενικά προσπαθώ να αποφεύγω στον κώδικα τέτοιου είδους πράγματα, γιατί δεν μπορείς να τα μετακινήσεις εύκολα μετά σαν functions, ένας άλλος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσεις τα functions που παρέχει το library, τα οποία ουσιαστικά αυτό που κάνουν είναι... Αν δω και το mouse, που δεν το βλέπετε εσείς. Αυτό που κάνουν ουσιαστικά είναι... Παίρνουν πάλι τα click events, αλλά αυτή τη φορά αντί να έχουν κάποιο global scope variable και να το φτιάχνουν, παίρνουν από αυτά τα clicks τα events. Για κάθε από αυτά τα event, ουσιαστικά φτιάχνουν ένα καινούργιο event, το οποίο είναι το ένα. Και μετά καλούμε τη scan. Αν θυμάστε πριν τη reduce, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τη reduce για τα arrays. Η scan στο RxJS είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά για streams ουσιαστικά. Για κάθε δηλαδή event που θα έρχεται, κάθε click event, αυτό το πράγμα θα πηγαίνει και θα προσθέτει ένα στο value. Και από εκεί και πέρα μπορούμε να το κάνουμε subscribe στο stream αυτό και να, κάθε φορά που έχει ένα καινούργιο next value, να κάνουμε console log. Τα streams δεν χρειάζεται να είναι απλά events, μπορεί να είναι και ένα array. Ένα απλό array. Μπορούμε να το κάνουμε wrap μέσα σε ένα stream. Και το stream πλέον ουσιαστικά θα βγάλει για κάθε ένα element ένα event, θα το κάνει ουσιαστικά propagate σε αυτούς που κάνουν subscribe. Εδώ βλέπουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στα streams και τη filter και τη map. Είναι ακριβώς όπως χρησιμοποιούμε και στα arrays. Και η subscribe είναι ουσιαστικά όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τελικά αυτή την εντολή. Το αποτέλεσμα αυτού του κώδικα είναι από κάτω σε comment. Μπορούμε να κάνουμε wrap και ένα promise σαν stream. Απλά θα έχει ένα event αυτό το promise, είτε θα γίνει rejected.
Πώς μπορούμε τώρα να συνδυάσουμε δύο streams? Αν έχουμε δύο streams, το data 1 stream και το data 2 stream, τα οποία είναι ουσιαστικά streams από τρία elements, από arrays που έχουν τρία elements ο καθένα, υπάρχει η merge, η οποία ουσιαστικά συνδυάζει αυτά τα δύο streams και τα επιστρέφει. Ένα διάγραμμα που με βοήθησε αρκετά όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με streams ήταν αυτό εδώ. Για κάθε έναν operator υπάρχει ένα site, το οποίο θα το δείτε και αργότερα, το οποίο έχει για κάθε ένα operator του RxJS ένα αντίστοιχο διάγραμμα για το πώς ακριβώς λειτουργεί. Τι κάνει δηλαδή η merge όταν τις δώσεις δύο streams. Και πάμε λοιπόν μετά από όλη αυτή τη μεγάλη παρουσίαση το introduction, πάμε στο Cycle.js. Το Cycle.js ουσιαστικά θεωρεί ότι το interaction μεταξύ του προγράμματος ή του computer και του χρήστη είναι ένας κύκλος. Και το interface μεταξύ του χρήστη και του υπολογιστή είναι κάποια devices. Είτε αυτό είναι ένα mouse, είτε αυτό είναι ένα monitor, είτε είναι κάτι άλλο. Ένα screen reader, όπως θα δούμε και στην επόμενη παρουσίαση. Ουσιαστικά λοιπόν το concept είναι ότι για κάθε ένα event το οποίο κάνει ο χρήστης υπάρχει ένα processing step και από εκεί και πέρα βγαίνει ένα αποτέλεσμα στην οθόνη. Αυτό το παίρνει ουσιαστικά ξανά ο χρήστης μέσω της όρασής του ή της ακοής του ή κάπως αλλιώς, το επεξεργάζεται και το ξαναστέλνει πίσω στον υπολογιστή. Ένα πρόγραμμα στο Cycle είναι απλά ένα function, χωρίς υπερβολή. Το πρόγραμμα όλο δηλαδή είναι ένα function, το οποίο παίρνει source inputs και επιστρέφει sinks και επιστρέφει output ουσιαστικά. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα για το πώς λειτουργεί αυτό. Εδώ έχουμε ένα function, δηλαδή ένα πρόγραμμα ουσιαστικά, που παίρνει ένα source object, το οποίο μέσα περιέχει όλα τα input devices τα οποία μας ενδιαφέρουν. Παίρνει το DOM driver, επιλέγει το increase class και από αυτό ουσιαστικά είναι αυτό κάτι που βλέπαμε και πριν. Ένας διαφορετικός τρόπος γραφής. Το καταλαβαίνουμε όλοι, να το δούμε ένα-ένα τι κάνει. Ουσιαστικά από το DOM επιλέγει όλα τα DOM elements τα οποία έχουν την class increase και από αυτό το selection παίρνει όλα τα events τα οποία είναι click. Τα click events πάνω σε αυτά τα elements. Για κάθε ένα από αυτά τα clicks λοιπόν μετατρέπει το click event στην τιμή 1 και ουσιαστικά η fault είναι η αντίστοιχη reduce που είδαμε και πριν, η οποία παίρνει ένα accumulated value, το value, το οποίο είναι το 1, έτσι, και προσθέτει στον accumulator το value αυτό, ξεκινώντας από την τιμή 0. Αυτό λοιπόν θεωρητικά είναι ένα stream, ένα model stream, το οποίο κρατάει ουσιαστικά μέσα και κάνει publish events κάθε φορά που ο χρήστης κάνει ένα action. Για να εμφανίσουμε τώρα αυτό το πράγμα στο χρήστη, φτιάχνουμε ένα virtual DOM. Το Virtual DOM χρησιμοποιεί ουσιαστικά SnapDOM και ουσιαστικά είναι απλά functions. Παίρνει από το model stream τα events και τα κάνει map σε αυτό εδώ. Σε ένα div δηλαδή που έχει μέσα ένα button με το increase class και ένα label increase και ένα span το οποίο έχει το value που έχει περάσει από όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτό λοιπόν το V3 το επιστρέφει πίσω ουσιαστικά στο DOM attribute, στο cycle. Εδώ, δεν ξέρω αν έχετε κάποια απορία σε αυτό. Αυτό λοιπόν είναι το πρόγραμμα. Όπως βλέπετε εδώ, δεν έχουμε καθόλου side effects. Δεν ακουμπάμε καθόλου τον DOM. Περιγράφουμε τι θέλουμε απλά να κάνουμε. Δεν κάνουμε create listeners, δεν κάνουμε manipulate το DOM directly, παίρνουμε κάποια events, τα οποία έχουμε περιγράψει ποια events είναι αυτά που θέλουμε και φτιάχνουμε ένα virtual DOM.
Για να παίξει λοιπόν αυτό, το function, γιατί από μόνο του δεν θα έπαιζε, ουσιαστικά χρησιμοποιούμε τη cycle.run, που είναι το cycle framework, η οποία παίρνει αυτή τη function, τη main function, και ένα set που ονομάζεται drivers. Εδώ λοιπόν ουσιαστικά φτιάχνουμε για τον DOM ένα driver, το οποίο, ο οποίος driver πάει και κάνει mount σε ένα element που υπάρχει ήδη στο HTML με το app ID. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν δεν υπάρχουν καθόλου side effects. Το πρόγραμμά μας δεν ακουμπάει καθόλου ούτε HTTP, ούτε DOM, ούτε οτιδήποτε άλλο εκτός του προγράμματος. Αυτό είναι πολύ πιο εύκολα testable. Και είναι και πολύ πιο ξεκάθαρο για το τι ακριβώς θέλουμε να κάνει το πρόγραμμά μας. Όλα τα κάτω κομμάτια στο cycle ονομάζονται drivers. Δηλαδή, οτιδήποτε έχει side effects στο cycle ονομάζονται drivers. Έτσι λοιπόν υπάρχει ο DOM driver, ο οποίος, όπως φαντάζεστε, είναι για events ή για node, για vnodes. Το HTTP, αν θέλουμε να στείλουμε requests ή να λάβουμε requests και ούτω καθεξής. Οπότε στο cycle τα πάντα είναι streams. Δύσκολο στην αρχή, αλλά αξίζει τον κόπο, κατά τη γνώμη μου. Κλείνοντας, πάμε να δούμε τα πλεονεκτήματα. Είναι truly reactive programming style, το cycle. Ουσιαστικά δουλεύει μόνο αποκλειστικά με streams. Οτιδήποτε δηλαδή θέλουμε να υλοποιήσουμε, το υλοποιούμε μέσω των streams. Έχει εντελώς declarative UI design, όπως είδαμε και πριν. Δεν πηγαίνουμε να πειράξουμε κατευθείαν τον DOM. Περιγράφουμε πώς θέλουμε να μοιάζει τον DOM. Και από εκεί και πέρα το πώς θα γίνει αυτό είναι αλλού concern. Αυτό έχει πολλά πλεονεκτήματα. Εκτός του ότι μπορούμε να δούμε ανά πάσα στιγμή πώς ακριβώς θα γίνει render κάτι στο DOM, γιατί είναι ουσιαστικά μία function. Μία pure function, η οποία παίρνει κάποια inputs. Και μας απαντάει ακριβώς, όπως και στο React, πώς ακριβώς θα κάνει render αυτό το πράγμα στον DOM. Δεν επηρεάζεται από το αν κάποιος έχει πάει πριν και έχει προσθέσει ένα class σε κάποιο συγκεκριμένο div. Δεν χρειάζεται δηλαδή ο προγραμματιστής να έχει όλο αυτό το state στο κεφάλι του. Παίρνει ένα object με properties και το κάνει render σε ένα virtual DOM. Το οποίο αυτό με τις γνωστές τεχνικές diffing κλπ. Γίνεται πολύ γρήγορα render και στο πραγματικό DOM. Είναι αρκετά γρήγορο, ίσως και πιο γρήγορο. Είναι πιο γρήγορο και από το React και βελτιώνεται συνεχώς. Και υποστηρίζει και state management, την ονομάζουν fractal. Ουσιαστικά μπορεί να έχεις και stateless και stateful components. Επίσης, το component στο React είναι απλά και αυτό ένα function, αντίστοιχα. Τώρα, όσον αφορά το state management, δεν έχουμε δυστυχώς χρόνο. Στα links που θα δείτε σε λίγο, θα μπορείτε όμως, όποιος ενδιαφέρεται, να δει πώς διαχειρίζονται. Και βλέπετε και εσείς το demo αυτό. Λοιπόν, τα ελαττώματα. Δεν ξέρω πόσοι έχετε καταλάβει ακριβώς πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Εγώ την πρώτη φορά που το είδα ήταν αρκετά δύσκολο να μπορέσω να αλλάξω το mentality από procedural και από imperative style σε declarative. Όπως επίσης και το να καταλάβω πώς ακριβώς θα υλοποιήσω πράγματα χρησιμοποιώντας τα stream libraries. Αυτό είναι ένα από τα ελαττώματα. Επίσης, έχει ένα μικρό community σε σχέση με React ή Angular που υποστηρίζονται από εταιρείες μεγάλες κλπ. Είναι μικρότερο το community. Όπως είπα, είναι δύσκολο κυρίως, όχι το cycle αυτό καθεαυτό, γιατί έχει πολύ μικρό interface. Όπως είδατε, έχει ένα run και κάποιους drivers. Αυτό δεν έχει κάτι άλλο. Αυτό που πρέπει να μάθει κάποιος για να χρησιμοποιήσει, για να γράψει σε cycle, είναι ουσιαστικά τα stream libraries και το πώς θα χρησιμοποιήσει τα streams. Πώς θα τα κάνει δηλαδή compose, filter κλπ. Για να μπορέσει να βγάλει το αποτέλεσμα που θέλει στο πρόγραμμά του. Επίσης, άλλο ένα ελάττωμα είναι το ότι δεν έχει κάποιο UI component library.
που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει εύκολα και να φτιάξει ένα πολύ όμορφο user interface κλπ. Κάθε φορά που μου υποσχέθηκε βέβαια κάποιος ότι έχει ένα πολύ όμορφο component library με user interfaces, έμπλεξα πολύ άσχημα, οπότε για μένα δεν είναι και τόσο κακό.